Πεδίων Άρεος, ζούγκλα, Αμαζόνιος. Ζούγκλα. Τι σε έκανε σήμερα να χαμογελάσεις? Λοιπόν, αυτό που φάγαμε μαζί, το αβοκάτο με αυγό, η τορτίγια δηλαδή, και τότε είσαι ένας άνθρωπος πολύ χαρούμενος, φωτεινός, ειλικρινής και είχαμε μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα. Και μόνο και μόνο που σου μίλησα για τη γιαγιά μου, είναι πολύ σημαντικό. Ένας άνθρωπος πόσο χρονών να μιλάει για τη γιαγιά του, είναι πολύ ευαίσθητο. Σημαίνει το βγάλεις εσύ. Πολύ ωραία. Ωραία. Ενώ θα μπορούσε να είμαι παππούς. Υπερβολές, με ωραία. Θα μπορούσε, η αδερφή μου είναι γιαγιά. Αλήθεια. Βέβαια, έχει μια κόρη 36-37 χρονών και η κόρη της τις έκανε. 4 παιδάκια τις έκανε. Τις χάρισε. Ή την έκανε ευτυχισμένη με ένα γιο 9 χρονών και τα τρίδημα. Η Δώρα. Η μεγάλη μου αδυναμία, η ανιψιά μου. Είδες, εσύ το κάνεις αυτό και λέω για τα οικογενειακά. Είμαι στάρ και λέω για την προσωπική μου ζωή τώρα. Όχι, αλήθεια, είναι η οικογένεια πολύ σημαντικό για μένα. Ο Νίκος με κοροϊδεύει, μου λέει: μιλάς με τη μάνα σου κάθε μέρα. Του λέω: ναι. Μιλάτε κάθε μέρα? Ναι, μιλάμε κάθε μέρα, ναι. Επειδή λείπει, είναι μακριά στην Κύπρο, εντάξει. Στην Κύπρο πηγαίνεις? Πηγαίνω συχνά, πηγαίνω συχνά. Με την πρώτη ευκαιρία πηγαίνω. Και στην Κύπρο τι σου αρέσει να κάνεις όταν πηγαίνεις? Έχουμε κήπο. Το σπίτι μας έχει μεγάλη αυλή μπροστά και είναι τα σπίτια που φτιάξαν για τους πρόσφυγες όταν έγινε πόλεμος και πανέξυπνα το έφτιαξαν σαν να είναι χωριό. Τα σπίτια δίπλα-δίπλα με ένα πάρκο στη μέση για να λιάνουν τον πόνο. Και έχουμε κήπους, εσπεριδοειδή, πάρκο και ο αέρας και ο ήλιος της Κύπρου, πώς να σου το πω, ο τόπος. Οι μυρωδιές, ο τάφος του πατέρα μου, η μάνα, όλα αυτά τα παιδάκια που σου είπα, το ενδυνάμει θέατρο, ο ΘΟΚ που αγαπώ, η τηλεόραση που αγαπώ, οι φίλοι μου που εργάζονται στο θέατρο και στην τηλεόραση, είναι μια άλλη ρίζα θεατρική εκεί, γιατί από μικρός εγώ έβλεπα τη Δέσποινα Παπαδέλη σε όλες τις πρόβες το καλοκαίρι με τον Μακαρίτη, τον Νίκο Χαραλάμπους, που πέθανε πρόσφατα, ο σπουδαίος σκηνοθέτης, που έκανε γενικές πρόβες όλες τις τραγωδίες και πήγαινα με τους φίλους που τις βλέπαμε. Ωραίες αναμνήσεις. Φοβερό. Η Κύπρος είναι συνδεδεμένη με την αρχαία τραγωδία. Γι' αυτό όταν κάναμε τις Οικέτιδες με τον Λιβαθινό, ήμουν βοηθός του και πήγαμε και το παίξαμε στην Κύπρο, ήταν πολύ συγκινητικό.